Έχω το ίδιο. Όχι ακριβώς. Θέλω να σου πω κάτι για πώς μπορεί κανείς να μαθαίνει μία γλώσσα. Πρώτα απ' όλα, η προσέγγιση. Ποια είναι, κατά την εμπειρία μου και σύμφωνα με βιβλία που έχω διαβάσει, ποια είναι η πιο φυσική προσέγγιση στο να μαθαίνει κανείς γλώσσες. Πρώτα απ' όλα, μην φοβάσαι, μην βλέπεις αυτό το πράγμα σαν κάτι δύσκολο, σαν κάτι που δεν σ' αρέσει, σαν κάτι που σε βασανίζει. Δηλαδή, να βλέπουμε αυτό σαν μια μακροχρόνια διαδικασία, αλλά που έχει και την καλές πλευρές και καμιά μπορεί να είναι μια απόλαυση. Κάθε τι που κάνουμε και πράγματα που μας αρέσουν, υπάρχουν στιγμές που αισθανόμαστε, μου έρχεται η λέξη στα ελληνικά, αλλά προσπαθώ να το πω, μπροστά σε έναν τοίχο και νιώθουμε καμιά στενοχώρια. Αυτό είναι φυσικό. Όταν κάνουμε κάτι που είναι δύσκολο και κάθε τι που κάνουμε, όταν θέλουμε να περάσουμε σε ένα ανώτερο επίπεδο, πρέπει να υπάρχει μια δυσκολία και μια προσπάθεια. Μπορεί να είναι σπορτ, μπορεί να είναι άρση βαρών, μπορεί να είναι οτιδήποτε μουσική. Αυτό είναι κανονικό. Και όταν αντιμετωπίζουμε αυτό, να μην σκεφτόμαστε ότι εμείς είστε, ποια είναι η λέξη, στουρνάρια. Όχι. Μπορεί να υπάρχουν, αλλά γενικά να ξέρουμε ότι θα έχουμε δυσκολίες. Φυσικά όταν θα ξεπερνάμε, θα είμαστε ευχαριστημένοι γι' αυτό. Αυτό είναι το πρώτο πράγμα. Να αντιμετωπίζουμε το πράγμα που πρέπει να κάνουμε με αισιοδοξία. Δεύτερο πράγμα, όπως λένε στα αγγλικά, Ρώμη δεν χτίστηκε σε μια μέρα. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να ξέρουμε ότι η εκμάθηση μιας γλώσσας είναι πράγμα που διαρκεί χρόνια και μπορεί να διαρκεί όλη η ζωή σας. Σημαίνει ότι να μην χάσουμε αυτό που έχουμε μάθει, πρέπει απολύτως να τη χρησιμοποιούμε παθητικά ή αρνητικά κάθε μέρα. Έτσι, εάν δεν αφήνουμε ούτε μια μέρα χωρίς να έχουμε επαφή με τη γλώσσα, αν το κάνουμε, είμαστε στο καλό. Έχουμε μια καλή μέθοδο. Τρίτο πράγμα, να είμαστε αισιόδοξοι, να το κάνουμε κάθε μέρα, να ξέρουμε τι να κάνουμε. Αυτό σημαίνει μέθοδος. Να αρχίσουμε από τα απλά και τα βασικά, τα απλά που χρειαζόμαστε να μιλούμε και να προχωράμε μετά ως τα πιο δύσκολα. Φυσικά όταν ξέρουμε ότι σε εκείνο το επίπεδο είμαστε άνετοι, προχωράμε σε ένα ανώτερο επίπεδο που δεν βρισκόμαστε τόσο άνετοι. Τι πρέπει να κάνουμε? Να ακούσουμε μια γλώσσα που μπορούμε να τη
αφομοιώνουμε. Δηλαδή πρέπει να υπάρχει, ξέρω εγώ, πάνω κάτω 80-90% που μπορούμε να καταλάβουμε, τα καταλαβαίνουμε και τα υπόλοιπα είναι η πρόοδος, αυτό που μαθαίνουμε. Φυσικά αν έχουμε κάτι υλικό που είναι προσαρμοσμένο για αυτό, είναι καλό. Έτσι, μία γλώσσα που είναι αρμόδια για τον επίπεδό μας, να την ακούσουμε κάθε μέρα και να μην φοβούμαστε να αυτό το πράγμα, το να αφομοιώνουμε τη γλώσσα. Προβλήματα, κάνουμε λάθη, φυσικά και εγώ κάνω λάθη όταν μιλώ ελληνικά. Καλό είναι να μας τα διορθώνουμε, αλλιώς γίνονται μέρος των εαυτό μας και είναι δύσκολο να τα αφήνουμε πίσω. Έτσι, αν έχετε κάποιον που μπορεί να σας βοηθεί και να σας διορθώνει, αυτό είναι καλό πράγμα. Να σημειώνετε τι κάνετε λάθος και να το δείτε και να το διαβάζετε πολλές φορές. Να μην προσπαθείτε να ακούτε κάτι που είναι για ανθρώπους που έχουν αυτή τη γλώσσα σαν μητρική όταν δεν είστε έτοιμοι. Προσπαθείτε να ακούτε κάτι που είναι αρμόδιο για το επίπεδο σας και αλλιώς θα αισθανθείτε θα νιώθετε λες και αυτό δεν είναι δυνατό, είναι πάρα πολύ δύσκολο, δεν θα το κάνω ποτέ καλά. Αυτό είναι. Αυτοί που έχουν μάθει άλλες γλώσσες είναι πιο αισιόδοξοι και ξέρουν ότι είναι μόνο ζήτημα χρόνου. Να αγαπάτε τη γλώσσα που ακούτε και οποιαδήποτε ευκαιρία έχετε να τη μιλάτε. Μην σκεφτείτε ότι θα κάνετε μια κακή εντύπωση κτλ. Μην φοβάστε τους ομιλούντες της γλώσσας που τη μίλησαν από τη γέννησή τους, μάλλον την ακούσανε από τη γέννησή τους, από τα γενέθλιά τους. Άλλα πράγματα που πρέπει να πω. Όταν είστε σε ένα επίπεδο που καταλαβαίνετε, όταν ο κόσμος μιλάει, καταλαβαίνετε τους ξένους, αυτούς που μιλάνε τη γλώσσα που πρέπει να μαθαίνετε, να βλέπετε ντοκιμαντέρ, οτιδήποτε σας ενδιαφέρει στη γλώσσα που μαθαίνετε. Σε 2 σφουγγίδια με ένα σμπάρο. Μαροκάτω, δεν θυμάμαι καλά. Αυτές είναι πολύ απλές συμβουλές. Είναι κάτι που
είναι προφανές, αλλά πολλές φορές δεν κάνουμε ακριβώς αυτό που είναι πάρα πολύ εύκολο. Δεν κάνουμε ότι είναι προφανές αυτό που θα έπρεπε να κάνουμε. Αυτό ειδικά το είπα για τη Μαρία και δεν ξέρετε ότι το πρόβλημα δεν είναι τα Ιταλικά, γιατί τα Ιταλικά τα έχω μάθει πολύ. Για έναν Έλληνα δεν είναι ιδιαίτερος δύσκολη γλώσσα. Το μόνο που αν φοβούμαστε τη γλώσσα, φοβούμαστε τη διαδικασία της εκμάθησης και δεν αποφεύγουμε κάθε ευκαιρία να τη μιλάμε, κάθε ευκαιρία να την ακούσουμε και αν πιστεύουν οι άλλοι για κάποιο μυστηριώδες ταλέντο ότι μιλάνε και εσείς δεν έχετε αυτό το ταλέντο, αν πιστεύετε αυτό είναι λάθος. Αν εγώ μιλώ κάπου στα ελληνικά είναι μόνο και μόνο γιατί πρώτα απ' όλα πέρασα πολύ καιρό όταν ήμουν στρατιώτης διαβάζοντας βιβλία. Ξέρω δεν είναι το καλύτερο σύστημα, τότε δεν είχα άλλη επιλογή, γιατί μίλησα με Έλληνες πάρα πολύ καιρό. Ήμουν στο πανεπιστήμιο και ενώ οι άλλοι Ιταλοί που μάθαιναν τα ελληνικά απόφευγαν τις ευκαιρίες να μιλάνε τη γλώσσα, εγώ τις γύρευα. Διάβαζα εφημερίδες, περιοδικά, δεν είχα τηλεόραση ούτε ραδιόφωνο, αλλά επειδή ήθελα να τα μάθω καλά, δεν άφησα ούτε μία ευκαιρία να μου ξεφεύγει να μιλώ ελληνικά. Αυτά είναι. Γεια.